Εικόνα ερήμωσης παρουσιάζουν οι δημοτικοί παιδικοί σταθμοί του Ηρακλείου, καθώς πολλοί είναι οι γονείς που αποφάσισαν να κρατήσουν τα μικρότερα παιδιά στο σπίτι. Οι αριθμοί μιλούν από μόνοι τους, καθώς από τα 1.300 παιδιά, μόλις 650 πήγαν σήμερα στον παιδικό και η έντονη ανασφάλεια των γονιών για την κλιμάκωση των κρουσμάτων κορονοϊού που παρατηρείται αυτή την περίοδο φαίνεται ότι αφορά κυρίως τα νήπια. Είναι ο φόβος βασικά, λόγω του κορονοϊού, αλλά και της διασποράς του κορονοϊού, αλλά και του κρύου, νομίζω εγώ. Κάνει και πολύ κρύο αυτές τις μέρες. Οι περισσότεροι γονείς, με αίσθημα εμπιστοσύνης και ασφάλειας, κρατάνε τα παιδιά στο σπίτι, είτε γιατί αυτά ήρθαν σε επαφή με κάποιο κρούσμα, είτε γιατί νοσούν, είτε γιατί θέλουν να τα προστατεύσουν. Είναι μεγάλο αυτό το ποσοστό? Όχι, είμαστε περίπου στη μισή δυναμικότητα και λίγο παραπάνω, να είμαι ειλικρινής. Εξάλλου δεν πρόλαβαν να ανοίξουν οι παιδικοί και βρεφονηπιακοί σταθμοί στο Ηράκλειο την επόμενη μέρα των Θεοφανίων και ήδη έκλεισαν τμήματα αφού το προσωπικό διαγνώστηκε θετικό στον κορονοϊό ή χρειάστηκε να μπει σε καραντίνα. Έχουμε 3 τμήματα κλειστά. Το 2 τμήματα είναι στον Α παιδικό και στο Κ έχουμε 1 τμήμα. Δεν έχουν κλείσει τμήματα στους παιδικούς σταθμούς Δήμου Λευζίου λόγω κορονοϊού. Εμείς τηρούμε όλα τα απαραίτητα μέτρα, τα απαραίτητα πρωτόκολλα, είτε με απολυμάνσεις στους εσωτερικούς χώρους, με μάσκες, με αντισηπτικά, ό,τι λένε τα πρωτόκολλα, τα εφαρμόζουμε. Το υγειονομικό πρωτόκολλο που ακολουθείται είναι αυστηρότερο, αφού είναι πιο εύκολο να κλείσει ένα τμήμα. Δεν σας κρύβουμε ότι υπάρχει μία ανησυχία, διότι το πρωτόκολλο στους παιδικούς σταθμούς διαφοροποιείται από τα δημοτικά γυμνάσια και λύκεια. Εμείς στο 1-1 κρούσμα το τμήμα κλείνει. Σε ό,τι αφορά στα σχολεία και συγκεκριμένα στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση στο Ηράκλειο, σήμερα καταγράφηκε το μεγαλύτερο κύμα καταλήψεων από την επαναφορά των μαθητών στα Θρανία μετά τις γιορτές. Συνολικά 37 σχολεία του νομού δεν λειτουργούν με τους μαθητές να θέτουν θέμα υγειονομικών πρωτοκόλων, ελλείψεων και υποδομών με φόντο τον κορονοϊό.